Ξέρω ότι στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας ο Αλβανός θα έχει πάρα πολλούς οπαδούς. Ελπίζω να κάνουν το ίδιο και οι Έλληνες και να έρθουν να με στηρίξουν. Η νίκη είναι δεδομένη. Στα το σώμα. Rita Shumko që të luja me të sam dhe Shoma, kam bërë stërvitje të rënda dhe do vi do luaj dhe për gjithë qytetarët që ndodhen në Greqi. No Limits 10, το ξεκαθάρισμα. Σάββατο 27 Φεβρουαρίου, στάδιο Ειρήνης και Φιλίας.